Καλημέρα, είμαι η Δάφνη από το Macramendal και είμαι εδώ για να μάθουμε ακόμα ένα σχέδιο μακραμέ. Σήμερα λοιπόν θα μάθουμε πώς μπορούμε να δέσουμε μία πέτρα καμπουσών, πώς δηλαδή να φτιάξουμε ένα όμορφο καστόνι που θα ταιριάζει στην πέτρα που θα διαλέξουμε και στη συνέχεια θα μάθουμε ένα πολύ όμορφο σχέδιο για ένα κρεμαστό στο οποίο θα χρησιμοποιήσουμε φυσικά την πέτρα την οποία έχουμε δέσει. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα τα φτιάξουμε. Αυτά που θα χρησιμοποιήσω λοιπόν για να δέσω μία πέτρα είναι τα εξής. Αρχικά θα χρειαστώ μία πέτρα σε σχήμα καμπουσών. Εδώ έχω έναν αμέθιστο. Προτιμώ οι πέτρες που διαλέγω να έχουν ίδιο ύψος σε όλη την περιφέρειά τους, έτσι ώστε η θήκη που θα φτιάξω να ταιριάζει πάντα πολύ όμορφα σε αυτές. Ενδεικτικά θα χρησιμοποιήσω από την πράσινη κλωστή μου 2 κομμάτια των 50 εκατοστών και ένα κομμάτι των 1,20 μέτρων. Αυτό φυσικά διαφέρει όσο μεγαλύτερη ή μικρότερη είναι η πέτρα που επιλέγουμε να δέσουμε την κάθε φορά. Κάτι άλλο που θα χρειαστώ λοιπόν είναι μία βελόνα. Θα χρειαστώ μία βελόνα και κατά προτίμηση θα ήθελα να είναι όσο γίνεται κοντή με μεγάλη τρύπα. Θα πάρω λοιπόν τις κλωστές των 50 εκατοστών, θα βρω τη μέση τους και σε αυτό το σημείο θα τις πιάσω στο board. Θέλω εδώ το άνοιγμά τους να είναι ελάχιστα μεγαλύτερο από το πάχος της πέτρας. Από το σημείο δηλαδή στο οποίο ξεκινάει να κάνει την καμπύλη της. Θα βάλω λοιπόν την πέτρα εδώ ανάμεσα και φέρνοντας πιο μακριά ή πιο κοντά τις κλωστές θα βρω τη σωστή απόσταση μεταξύ τους, έτσι ώστε να χωράει όμορφα η πέτρα. Να χωράει δηλαδή και να έχει και 2 χιλιοστά περίπου περιθώριο. Θα πάρω λοιπόν και την τελευταία μου κλωστή των 1,20 μέτρων. Θα βρω επίσης τη μέση της, ενώνοντας τις δύο άκρες. Αυτό που θέλω να κάνω είναι να εφαρμόσω αυτή την κλωστή πάνω σε αυτές τις δύο, έτσι ώστε να ξεκινήσω να κάνω τους κόμπους για να δημιουργήσω τη θήκη της πέτρας. Θα περάσω λοιπόν το διπλωμένο μέρος της από κάτω, από τη δεξιά κλωστή, από πάνω και μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται θα τραβήξω τις δύο άκρες και θα σφίξω. Θα σπρώξω αυτόν τον κόμπο που έχει δημιουργηθεί προς τα πάνω και θα βεβαιωθώ ξανά ότι αυτή η απόσταση που έχω αφήσει είναι και η σωστή. Θα αφήσω το πάνω μέρος της κλωστής που μόλις εφάρμοσα στις δύο άλλες απ' έξω και για την ώρα θα χρησιμοποιήσω μόνο το κάτω μέρος της. Θα περάσω λοιπόν αυτή την κλωστή κάτω από την αριστερή βασική κλωστή. Θα τη φέρω από πάνω της, μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω, κάνοντας έτσι μισό κόμπο. Και μετά θα περάσω την κλωστή κάτω από τη βασική και τότε θα δημιουργήσω τον υπόλοιπο μισό κόμπο και θα σφίξω. Τώρα θα φέρω την κλωστή κάτω από τη δεξιά βασική, από πάνω της, μέσα από τον κύκλο που δημιουργείται και θα σφίξω κάνοντας το μισό κόμπο και αφού τη φέρω από κάτω της θα κάνω τον υπόλοιπο μισό κόμπο και θα σφίξω ξανά. Θα συνεχίσω περνώντας την κλωστή κάτω από την αριστερή βασική κλωστή και κάνοντας με τον ίδιο τρόπο αυτό τον κόμπο. Μισό κόμπο από τη μία πλευρά, περνάω την κλωστή από κάτω και ολοκληρώνω τον κόμπο παίρνοντας την κλωστή από την άλλη πλευρά. Αυτό που θέλω να διευκρινίσω εδώ είναι το εξής. Είναι καλό το πρώτο μισό του κόμπου, σε αυτό εδώ το σημείο δηλαδή, να μην σφίγγω υπερβολικά την κλωστή,
έτσι ώστε να μην χάσω την απόσταση των δύο βασικών κλωστών που χρειάζομαι για να βγει η θήκη ομοιόμορφη. Προτιμώ λοιπόν να σφίξω την κλωστή όταν έχω ολοκληρώσει το δεύτερο μισό του κόμπου, δηλαδή σε αυτό το σημείο όπου σταθεροποιώ και τον κόμπο. Περνάω την κλωστή από την άλλη πλευρά και συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο. Τσεκάρω αν όντως η απόσταση είναι σωστή της θήκης που έχω αφήσει και αν όντως χωράει η πέτρα μου, και εφόσον βεβαιωθώ μπορώ να συνεχίσω. Θα συνεχίσω με αυτή την κλωστή να κάνω τους κόμπους, δημιουργώντας το πρώτο μισό της θήκης. Και αφού ολοκληρώσω το πρώτο μισό μέρος της θήκης, θα βγάλω το κλιπ και θα γυρίσω τη θήκη από την άλλη πλευρά. Θα τη φέρω δηλαδή πάνω κάτω. Θα την πιάσω ξανά με το κλιπ από την άλλη πλευρά αυτή τη φορά και θα συνεχίσω τους κόμπους μου με την άλλη πλευρά της κλωστής αυτή τη φορά. Συνεχίζω ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, προσέχοντας πάντα να αφήνω την ίδια απόσταση. Και τώρα είναι ώρα να τσεκάρω αν το μάκρος της θήκης που έχω δημιουργήσει φτάνει για να καλύψει όλη την περιφέρεια της πέτρας. Σε αυτό το σημείο να πω ότι θέλω πάντα στις άκρες της θήκης η μία πλευρά να τελειώνει με την κλωστή προς τα αριστερά και η άλλη πλευρά να τελειώνει με την κλωστή προς τα δεξιά. Δοκιμάζω λοιπόν να δω αν η θήκη όντως είναι αρκετά μακριά για να καλύψει όλη την πέτρα, παίρνοντας τη γύρω-γύρω της, και φαίνεται πως είναι. Τώρα λοιπόν θέλω να χρησιμοποιήσω τις βασικές κλωστές που τώρα υπάρχουν δύο από πάνω, αυτές οι δύο, και δύο από κάτω, αυτές οι δύο. Αυτές εδώ οι δύο κλωστές είναι από την πρώτη κλωστή που χρησιμοποίησαμε μισή-μισή. Θέλω λοιπόν να κάνω ένα κόμπο με αυτές τις δύο κλωστές. Έναν απλό κόμπο και έναν ακόμα κόμπο με αυτές τις δύο κλωστές. Τώρα μπορώ να γυρίσω πάλι από την πίσω πλευρά, να λύσω τον κόμπο που έχω κάνει και να τον κάνω κάπως καλύτερα τώρα που έχω σταθεροποιήσει κάπως την πέτρα μέσα στη θήκη. Οπότε και να κάνω τον κόμπο μου αρκετά πιο σφιχτό από την πίσω πλευρά. Θα σφίξω περισσότερο και τον κόμπο που έχω κάνει στην μπροστινή πλευρά. Και έτσι έχουμε δέσει πολύ καλά και πολύ ομοιόμορφα αυτήν εδώ την πέτρα. Αυτό που θέλω να κάνω τώρα είναι να περάσω τις κλωστές που δεν χρησιμοποίησα για να κάνω κόμπους, τους δύο κόμπους, τον έναν μπροστινό και τον άλλον από πίσω που μόλις δημιουργήσαμε. Θέλω να περάσω αυτές τις δύο μεσαίες κλωστές που είναι ανάμεσα στους δύο κόμπους από την πίσω πλευρά της πέτρας. Οπότε θα περάσω τη μία κλωστή μέσα από τη βελόνα και μετά τη βελόνα από το πίσω μέρος
της θήκης, περνώντας έτσι την κλωστή από την πίσω πλευρά. Το ίδιο θα κάνω και με αυτήν εδώ την κλωστή που βρίσκεται ανάμεσα στους δύο κόμπους. Θα περάσω την άκρη της μέσα από την βελόνα και ξανά στο πίσω μέρος της θήκης. Θα σφίξω ξανά τους κόμπους αρκετά καλά και τον μπροστινό και σε αυτό το σημείο θα κόψω και θα κάψω αυτές τις δύο κλωστές που πέρασα απ' έξω. Οι κλωστές που έχουν μείνει είναι αυτές με τις οποίες δημιούργησα τους κόμπους. Δύο κλωστές μπροστά και δύο κλωστές πίσω. Τώρα λοιπόν, για να συνεχίσω το σχέδιό μου, θα χρησιμοποιήσω άλλες 4 κλωστές των 35 εκατοστών, τις οποίες μία-μία θα περνάω από τη βελόνα και μέσα από τη θήκη. Αρχικά θα προσθέσω μία στην αριστερή πλευρά, περνώντας την ανάμεσα από αυτές εδώ τις δύο κλωστές προς τα αριστερά. Θα περάσω την επόμενη και θα την προσθέσω στην αντίστοιχη θέση από την άλλη πλευρά. Ανάμεσα σε αυτές τις δύο κλωστές. Και τώρα τις επόμενες δύο. Στην επόμενη πλέξη που σχηματίζει V εδώ. Θα περάσω την κλωστή από μέσα. Και την τελευταία θα την περάσω στην αντίστοιχη πλέξη από την άλλη πλευρά. Θέλω οι κλωστές που μόλις έχω περάσει να είναι και οι δύο πλευρές τους ίσες. Οπότε τσεκάρω να είναι όλες οι πλευρές τους ίσες. Τώρα χωρίζω τις κλωστές της δεξιάς πλευράς με αυτές της αριστερής. Θα γυρίσω την πέτρα μου από αυτή την κατεύθυνση και θα πιάσω με τη βελόνα τη θήκη για να μπορέσω να δουλέψω με τις κλωστές. Τώρα λοιπόν έχω αυτές τις δύο κλωστές οι οποίες είναι από τον κόμπο της θήκης και ακόμα δύο κλωστές από τον κόμπο της θήκης που βρίσκονται από κάτω. Και όλες οι υπόλοιπες είναι αυτές που μόλις προσθέσαμε. Θα φέρω λοιπόν την πρώτη κλωστή πάνω από τις υπόλοιπες και με την υπόλοιπη μισή δική της κάνω ένα κόμπο. Θα συνεχίσω να κάνω κόμπους και με την επόμενη κλωστή, το πρώτο της μισό, το δεύτερο μισό της. Αργότερα με την πρώτη κλωστή του πάνω κόμπου. Θα κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Θα πιάσω την πρώτη κλωστή, θα τη φέρω πάνω από τις υπόλοιπες και θα κάνω ένα κόμπο με το υπόλοιπο μισό της. Και συνεχίζοντας το δεύτερο μισό της δεύτερης κλωστής και τη δεύτερη κλωστή από τον κόμπο. Θα ενώσω αυτές τις δύο κλωστές με ένα κόμπο και θα σφίξω. Τώρα λοιπόν θα αφήσω τις πρώτες δύο κλωστές στην άκρη και θα φέρω την αμέσως επόμενη πάνω από τις υπόλοιπες, δημιουργώντας ξανά οριζόντιους κόμπους. Με τις επόμενες δύο κλωστές. Θα κάνω το ίδιο και από την άλλη χρησιμοποιώντας τις δύο επόμενες κλωστές για να κάνω οριζόντιους κόμπους. Και τώρα θα φέρω αυτές τις κάθετες κλωστές, τις τελευταίες που έχουν μείνει, πάνω από τις άλλες, οριζόντιες. Και τότε θα δημιουργήσω κάθετους κόμπους με αυτές. Από τη μία
και από την άλλη πλευρά. Εδώ θα προσθέσω τη χάντρα, παίρνοντας την από τη μία κλωστή και μετά από την άλλη, και θέλω οι δύο άκρες να έχουν την αντίθετη κατεύθυνση στο τέλος. Τη στραβάω και φέρνω τη χάντρα στη θέση της. Τώρα λοιπόν θα φέρω αυτές τις διπλανές κλωστές πάνω από αυτές που έχουν περάσει από τη χάντρα και με αυτές θα κάνω κάθετους κόμπους ξανά. Έναν από τη μία πλευρά και έναν δεύτερο από την άλλη πλευρά. Θα επαναλάβω έναν ακόμα κόμπο περνώντας την κλωστή από κάτω, κάνοντας μισό κόμπο, φέρνοντας την από την άλλη πλευρά, κάνοντας ξανά μισό κόμπο και το ίδιο από την άλλη. Φέρνω αυτή την κλωστή από την άλλη πλευρά, κάνω μισό κόμπο, φέρνω από την άλλη πλευρά και κάνω μισό κόμπο ξανά. Και τώρα θέλω να ενώσω αυτές τις δύο κάθετες κλωστές, οπότε φέρνω τη μία πάνω από την άλλη και κάνω έναν κόμπο. Τώρα λοιπόν θα χρησιμοποιήσω αυτές εδώ τις κλωστές και θα φέρω την επάνω κλωστή κάτω από την επόμενη, θα κάνω έναν κάθετο κόμπο, θα την περάσω από την άλλη πλευρά κάνοντας μισό κόμπο, ξανά από την άλλη πλευρά για μισό κόμπο ακόμα και τέλος από την έξω πλευρά κάνοντας μισό κόμπο. Θα τη φέρω πάνω στις υπόλοιπες κλωστές και θα συνεχίσω τους κόμπους με τις επόμενες δύο κλωστές. Και θα κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Θα φέρω την πάνω κλωστή κάτω από την επόμενη, θα δημιουργήσω ένα κόμπο, θα τη φέρω από την έξω πλευρά φτιάχνοντας μισό κόμπο, από την άλλη πλευρά κάνοντας μισό κόμπο ακόμα και τέλος από την έξω πλευρά για ένα τελευταίο μισό κόμπο. Περνάω πάνω από τις υπόλοιπες και με τις υπόλοιπες δύο κάνω τους κόμπους. Τώρα φέρνω αυτές τις δύο κάθετες κλωστές τη μία πάνω από την άλλη και κάνω ένα κόμπο ενώνοντάς τες. Εδώ θα αφήσω ξανά τις επάνω κλωστές στην άκρη και θα περάσω την επόμενη πάνω από τις υπόλοιπες, κάνοντας οριζόντιους κόμπους με τις δύο επόμενες κλωστές. Κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Εδώ φέρνω την κλωστή τη μία πάνω από την άλλη και κάνω ξανά τον κόμπο. Για ακόμα μία φορά περνάω την πρώτη κλωστή πάνω από τις υπόλοιπες και κάνω οριζόντιους κόμπους με τις επόμενες δύο. Και από την άλλη πλευρά το ίδιο. Φέρνω τη μία κλωστή πάνω από την άλλη και κάνω ένα κόμπο. Και για τελευταία φορά φέρνω την πρώτη κλωστή πάνω από τις υπόλοιπες και κάνω οριζόντιους κόμπους με τις δύο επόμενες. Το ίδιο κάνω και από την άλλη πλευρά. Και όταν φτάσω σε αυτό το σημείο φέρνω τη μία κλωστή πάνω από την άλλη και κάνω έναν κόμπο. Αφού λοιπόν έχω σχηματίσει αυτό το σχέδιο, οι κλωστές που θέλω να κρατήσω είναι μονάχα οι εξής. Θέλω να κρατήσω αυτές τις δύο επάνω κλωστές και αυτές τις δύο κλωστές του κάτω κόμπου της θήκης. Οπότε θα κόψω όλες τις υπόλοιπες κλωστές κρατώντας αυτές εδώ τις 4 ακέραιες. Και αφού λοιπόν έχω κόψει και κάψει τις υπόλοιπες κλωστές και έχω αφήσει μόνο αυτές τις 4 εδώ, αυτό που θέλω να κάνω είναι το εξής. Θέλω να ενώσω αυτές τις δύο κλωστές, τις επάνω, με αυτές τις δύο κάτω, έτσι ώστε να σχηματιστεί αυτή εδώ η θηλιά. Οπότε λοιπόν θα λυγίσω αυτό το μέρος του σχεδίου μου, φέρνοντας κοντά τις πάνω κλωστές με τις κάτω, και εδώ θα πιάσω το project με μία πινέζα. Θα φέρω λοιπόν την κάτω κλωστή
επάνω από την κλωστή που ήρθε από την πάνω πλευρά και θα κάνω ένα κόμπο σφιχτό και το ίδιο θα κάνω και από την άλλη πλευρά. Θα περάσω την κλωστή απ' έξω και θα κάνω έναν κόμπο ακόμα και το ίδιο θα κάνω και από την άλλη πλευρά. Περνάω την κλωστή απ' έξω και κάνω έναν κόμπο ξανά. Τώρα, θέλοντας να ενώσω αυτές τις δύο κλωστές, θα περάσω τη μία πάνω από την άλλη και θα κάνω ένα κόμπο. Αυτό που θέλω τώρα είναι να κόψω αυτές τις 4 κλωστές και να τις κάψω. Από εδώ λοιπόν μπορώ να περάσω το λουράκι του κολλιέ μου, όποιο αποφασίσω ότι θα είναι αυτό, και έτσι έχω φτιάξει ένα πολύ όμορφο κολλιέ. Έτσι λοιπόν φτιάξαμε το καστόνι μας, δέσαμε δηλαδή την πέτρα καμπουσών μας με αυτόν τον τρόπο και φτιάξαμε και αυτό το πολύ όμορφο σχέδιο επάνω στην πέτρα που δέσαμε. Εγώ έχω προσθέσει ένα λουράκι, το οποίο το έφτιαξα με κάποιες κυροκλωστές, κάνοντας μία πλεξούδα. Εσύ μπορείς να χρησιμοποιήσεις είτε ένα λουράκι από δερματίνη, είτε μία κυροκλωστή σκέτη, είτε να φτιάξεις και εσύ φυσικά μία πλεξούδα στο ίδιο χρώμα. Αυτά λοιπόν είχα να σου δείξω και σήμερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες το βίντεο. Ελπίζω να κατάλαβες πώς μπορείς να δέσεις με αυτά τα βήματα μία πέτρα καμπουσών. Αν δυσκολεύτηκες κάπου, όπως πάντα μπορείς να μου γράψεις από κάτω στα σχόλια και αν μπορώ φυσικά να σε βοηθήσω. Ό,τι άλλο θες να μου επικοινωνήσεις, πολύ ευχαρίστως. Γράψε μου κάτω στα σχόλια επίσης και θα σου απαντήσω με μεγάλη χαρά. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα με ένα ολοκαίνουργιο σχέδιο μακραμέ. Μέχρι τότε, φιλιά!